Πάμε να δούμε και την άσκηση αυτή, η οποία έτσι έχει μια εμπλοκή. Θεωρώ πολύ σημαντική μια καλή επανάληψη τώρα στις μεθοδολογίες του μαθήματος 3-2 για την κατασκευή δετερμιστικών αυτομάτων με το μάτι. Οπότε λοιπόν εδώ να ρίξει κάποιο το ενδιαφέρον του, μάθημα 3-2 και κατασκευή δετερμιστικών αυτομάτων και επίσης από το μάθημα 3-4 στην κλειστότητα, έτσι. Εδώ τώρα αν τη γλώσσα μας την έλεγε λίγο πιο ανθρωπινά, θα μας έλεγε δηλαδή ότι είναι συμβολοσειρές στο αλφάβητο ΑΒ αστερκλίνε με την ιδιότητα πια, ότι την ιδιότητα ότι W έχει άρτια Α ή διαζευτικό, γιατί μας λέει είτε το ένα, είτε το άλλο, είτε και τα δύο, άρα ή διαζευτικό, W έχει άρτια Β. Αυτή λοιπόν είναι η γλώσσα διατυπωμένη έτσι λίγο πιο ανθρωπινά. Και εδώ τώρα θα προτείνουμε δύο τρόπους διαχείρισης, ακριβώς διότι εδώ μας δίνει το δικαίωμα να φτιάξουμε ένα οποιοδήποτε αυτόματο, είτε δετερμιστικό είτε μη δετερμιστικό. Ο πρώτος τρόπος λοιπόν με τον οποίο μπορούμε να διαχειριστούμε την άσκηση αυτή είναι ο εξής: να πάμε στο μάθημα 3-2 και να μάθουμε καλά όμως αυτό για τα άρτια και τα περιτά, γιατί είναι ένα πολύ συγκεκριμένο αυτόματο το οποίο έχει έτσι και ιδιαιτερότητες στον τρόπο της κατασκευής του. Οπότε λοιπόν η γλώσσα Ελένα είναι οι συμβολοσειρές του ΑΒ αστέρι με την εξής ιδιότητα, ότι W έχει άρτια Α. Αυτή λοιπόν είναι η μία γλώσσα. Και ξεκινώντας τώρα από την αρχή κατάσταση, εδώ ξεκινάω και βάζω σε ανακύκλωση τα β τα οποία δεν με ενδιαφέρουν, ενώ για τα α κάνουμε ένα μπρος-πίσω και πηγαίνουμε σε αυτό εδώ το αυτόματο, έτσι. Αυτό είναι το αυτόματο, το δετερμινιστικό αυτόματο, το οποίο αναγνωρίζει συμβολοσειρές που έχουν άρτια α. Ξαναλέω, μέσα από το μάθημα 3-2 αυτή η διαχείριση, το οποίο συνιστώ, αν κάποιος δεν το έχει αποδομήσει καλά, να διαβάσει πολύ καλά τις μεθοδολογίες του. Και επίσης δεύτερη γλώσσα είναι αυτή εδώ, WW έχει άρτια Β, όπου εδώ θα γίνει ακριβώς το ίδιο παιχνιδάκι, μόνο που αυτή τη φορά το μπρος πίσω θα γίνεται με τα Β, εδώ παίζεται το παιχνίδι μεταξύ αρτίων και περιττών, ενώ θα λουπάρουν αυτή τη φορά τα Α. Αυτά λοιπόν όσον αφορά τα δύο αυτόματα. Και τώρα εδώ έχει ενδιαφέρον ότι θέλω το αυτόματο για την ένωσή τους. Και εδώ έχω τον αλγόριθμο κλειστότητας της ένωσης, έτσι. Ο αλγόριθμος κλειστότητας της ένωσης είναι ακριβώς ο ίδιος με την τομή, αλλά κάνει ένα διαφορετικό παιχνίδι όσον αφορά τις τελικές καταστάσεις. Θα πω αυτήν εδώ την κατάσταση α και β και θα πω αυτή την κατάσταση εδώ χ και αυτή ψ. Οπότε λοιπόν η κατάσταση είναι όσο και το καρτεσιανό γινόμενο των καταστάσεων των δύο αυτομάτων, δηλαδή είναι το α χ, το α ψ, αμέσως μετά έχουμε από κάτω το β χ και έχουμε και το β ψ. Αυτές είναι οι καταστάσεις που έχουμε στο αυτόματο αυτό εδώ. Και αμέσως μετά, αν πάω το και αρχίζω και κάνω την προσομοίωση των μεταβάσεων των δύο αυτομάτων, δηλαδή το αχ με α μικρό, το α πηγαίνει στο β, ενώ το χ πηγαίνει, άρα το αχ πάει στο βχ. Εντάξει, άρα λοιπόν η μετάβαση είναι αυτή εδώ. Το αχ επίσης τώρα με β, το α μένει στον εαυτό του, ενώ το χ πάει στο ψ, άρα η μετάβαση είναι αυτή εδώ. Εντάξει. Οπότε λοιπόν έχουμε μια εντελώς αντίστοιχη κατασκευή με αυτό που είχαμε δει και στο μάθημα. Συνεχίζουμε αμέσως μετά με τον επόμενο συνδυασμό που είναι το αψ. Το αψ με α μικρό πηγαίνει, το α με α μικρό πηγαίνει στο β και το ψ με α μικρό πηγαίνει στο ψ. Άρα λοιπόν έχουμε ότι πάει στο α, ενώ το αψ με β μικρό πάει στο β. Και συνεχίζοντας αυτή την κατασκευή θα βγει ένα τελείως συμμετρικό αυτόματο το οποίο έχει και ιδιαίτερο ενδιαφέρον σαν αυτόματο, το οποίο κάνει ακριβώς αυτούς τις μεταβάσεις. Τώρα, ο αλγόριθμος κλειστότητας της ένωσης είναι ο ίδιος με την τομή, ολόιδιος, δηλαδή προσομοίωση των μεταβάσεων των δύο αυτομάτων, με την εξής ιδιαιτερότητα, ότι τελική είναι ό,τι περιέχει τελική είτε του ενός είτε του άλλου αυτομάτου. Άρα τελική είναι αυτή εδώ, η αχ, τελική επίσης είναι αυτή εδώ, η οποία είναι η βχ, γιατί περιέχει το χ που είναι τελική. Επίσης είναι και η αψ, διότι περιέχει το α που είναι τελική. Και η βήτα ψ είναι η μόνη κατάσταση που δεν είναι τελική. Και έτσι λοιπόν δώσαμε ένα πεπερασμένο αυτόματο με χρήση της κλειστότητας. Ένας δεύτερος τρόπος τον οποίο μπορούμε να δουλέψουμε επίσης είναι ο εξής. Είναι να ξεκινήσουμε ομοίως να φτιάξουμε το αυτόματο για τα άρτια και τα α και τα άρτια β. Και μετά επειδή μας λέει πεπερασμένο αυτόματο, ένα μη δετερμιστικό πεπερασμένο αυτόματο για τη γλώσσα αυτή είναι το ακόλουθο. Και θα πάρουμε, επειδή είναι δύο οι περιπτώσεις, και θα δουλέψουμε με τον κανόνα του και. Με τον κανόνα του και της κανονικής έκφρασης δηλαδή, όπου πηγαίνουμε και διακρίνουμε δύο περιπτώσεις. Μία περίπτωση με μία ε κίνηση θα πηγαίνει στο ένα κατασκεύασμα και το άλλο πάλι με μία ε κίνηση θα πηγαίνει στο άλλο κατασκεύασμα. Οπότε εδώ λουπάρει το β. Εδώ με α πάει και με α έρχεται,
Δηλαδή κατασκευάζω τώρα το αυτόματο της γλώσσης Ελένα, κανονικά. Και εδώ λουπάρει το β. Και επίσης ένας δεύτερος, και ο δεύτερος κλάδος είναι ακριβώς το άλλο αυτόματο. Οπότε λοιπόν εδώ λουπάρει το α, με β πάει πιο εκεί, με β γυρνάει πίσω και εδώ φτιάχνουμε την κατάσταση στην οποία λουπάρει το α. Εδώ τώρα πάντως, αν κάποιος έχει δουλέψει πάρα πολύ καλά το μάθημα 3-1, εντάξει, το να κάτσει να φτιάξει κιόλας την κανονική έκφραση για τη γλώσσα αυτή είναι και μία συνιστόμενη διαχείριση. Δηλαδή, ποιες είναι οι συμβολοσυρές που έχουν άρτιο πλήθος από α, εδώ έχουμε προτείνει μία συγκεκριμένη κανονική έκφραση, έτσι δεν είναι, η οποία είναι αυτή εδώ, εντάξει. Να δώσουμε δηλαδή και ακόμα μία διαχείριση την οποία μπορεί να κάνει κάποιος, είναι αυτή εδώ. Και όσον αφορά τώρα τα άρτια β, που είναι μια δεύτερη περίπτωση, είναι να βάλει αυτό εδώ. Α αστεράκι, β, α αστεράκι, β, α αστεράκι και όλο αυτό σε αστεράκι κλείνει. Και εδώ τώρα μπορεί να προχωρήσει κανονικά για αυτό εδώ το κατασκεύασμα, να πάει και να φτιάξει το μπα. Εντάξει, με τους κανόνες που έχουμε συζητήσει, μετατροπής μιας κανονικής έκφρασης σε μπα με το μάτι. Δηλαδή να ξεκινήσει και να πει ότι έχει δύο περιπτώσεις, με ένα ε να πηγαίνει πάνω, με ένα ε να πηγαίνει κάτω, και αμέσως μετά να πάει να φτιάξει έτσι τελείως κοινικά, αν θες, τη μετατροπή της κανονικής έκφρασης σε αυτόματο. Δηλαδή αυτό είναι μια ανακύκλωση με β, αμέσως μετά με ε κίνηση πάμε πιο εκεί, εδώ πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί όμως, ξαπλωτώ το α, αμέσως μετά ανακύκλωση το β, ξαπλωτώ το α, ανακύκλωση το β και μετά με προσοχή γιατί φτιάχνω το εσωτερικό αστεράκι, κλείνει τώρα με ε κίνηση να γυρίσει πίσω εδώ και τελική αυτή εδώ. Εντάξει. Και ο δεύτερος, ο άλλος κλάδος τώρα επίσης είναι εντελώς αντίστοιχος, είναι το α να ξεκινάει με ανακύκλωση. Αμέσως μετά πρέπει να φτιάξουμε το άλλο το αστεράκι, κλείνει, αν σε μπέρδεψε έτσι ο τρόπος που το έκανα. Στην ουσία έβαλε την αρχική για να είναι τελική και αμέσως μετά εφάρμοσε τη μεθοδολογία. Δηλαδή το β ξαπλωτό, το α με αστεράκι κλείνει, το β ξαπλωτό, το α με αστεράκι κλείνει. Και αμέσως μετά να γυρνάει πίσω με ε κίνηση και επειδή τα παραθέτω αυτά τα δύο, φτιάχνω αυτό. Εντάξει. Τώρα, όσον αφορά την συνιστόμενη διαχείριση για αυτό, ίσως ο πιο εύκολος τρόπος είναι, εφόσον κάποιος έχει δουλέψει πολύ καλά το μάθημα 3-1 και ξέρει αυτές τις κανονικές εκφράσεις, είναι ο τρίτος τρόπος. Αν ωστόσο προτείνω πάντως να κάτσει κάποιος να μελετήσει πολύ προσεκτικά τις μεθοδολογίες του 3-2, όπως η μεθοδολογία του 3-2 έχει αυτά εδώ τα αυτόματα τα οποία θεωρούνται και είναι τετριμένα.